Η επόμενη μέρα συγκλονίζει. Οι γαλλικές αρχές αποκάλυψαν ότι αν οι πυροσβέστες δεν έβαζαν σε κίνδυνο τη ζωή τους, η καταστροφή θα ήταν ολοκληρωτική. Οι εικόνες από τον μισοκατεστραμμένο ναό είναι αποκαρδιωτικές. Η Παναγία των Παρισίων στέκεται όρθια, βαθιά πληγωμένη όμως. Εικόνες από ντρόουν αποκαλύπτουν την τραγωδία. Η ξυλινή οροφή ολοσχερός καμένη. Τεράστιες τρύπες είναι ορατές. Κάποιες δημιουργήθηκαν από την πτώση του βέλους. Vers 20h la situation s'aggrave. La flèche haute de 93 mètres s'effondre et perce la voûte en deux endroits. Αυτή ήταν η οροφή πριν την πυρκαγιά. Σε ελάχιστη ώρα τυλίχθηκε από μια πύρινη κόλαση. Ο πρώτος συναγερμός χτυπάει στις 6:20 το απόγευμα. Δεν φαίνεται όμως τίποτα. Για 23 λεπτά όλοι νομίζουν ότι έγινε λάθος. Στο δεύτερο συναγερμό τα πάντα έχουν αρχίσει να καίγονται. Rapidement, il ravage entièrement la charpente en bois et deux tiers de la toiture en plomb. Το υπέροχο κοδωνοστάσιο, γνωστό ως βέλος, εξαφανίζεται για πάντα. Σταυρός έμεινε αλόβητος στο ιερό του ναού. Στο εσωτερικό, παντού πλέον υπάρχουν νερά και αποκαίδια. Ό,τι έμεινε από το κοδωνοστάσιο κατέρευσε μπροστά στο ιερό. Η ροζέτα, το μοναδικής αξίας βιτρό, παραμένει ευτυχώς άθικτο. Αρχιτέκτονες και ειδικοί διαφωνούν ήδη για το πώς θα γίνει η αποκατάσταση. Μεταξύ άλλων εκφράζουν διαφορετικές απόψεις για τον τρόπο ανακατασκευής της περίπλοκης οροφής. Les architectes ont d'autres idées. Ils vont utiliser par exemple des matériaux plus modernes comme du béton armé. Ce matériau il a un avantage, il résiste au feu. Διαφωνούν ακόμα και στο χρόνο. Ο πρόεδρος Μακρόν δήλωσε ότι ελπίζει σε 5 χρόνια η Παναγία των Παρισίων να είναι έτοιμη. Αρκετοί μηχανικοί ωστόσο εκφράζουν την άποψη ότι μπορεί να χρειαστούν 10 ή ακόμη και 20 χρόνια.